Γεια σας. Όσο και αν έχει εξερευνηθεί η γη, υπάρχουν ακόμα μέρη της που διατηρούν τη γοητεία του μυστηρίου, του αγνώστου. Ένα από αυτά είναι και η Ανταρκτική, η νοτιότερη ήπειρος του πλανήτη που βρίσκεται γεωγραφικά στο Νότιο Πόλο. Η Ανταρκτική ανακαλύφθηκε και καταγράφηκε πριν από μόλις 190 χρόνια. Ενώ όσοι την έχουν επισκεφτεί, επιστήμονες κατά κύριο λόγο μιλούν για το πιο κρύο, το πιο άγριο και απομακρυσμένο μέρος στον κόσμο. Το τοπίο της δεν μπορεί παρά να προκαλέσει δέος και παρόλο που μας πιάνει ένα τριχύλα ακόμα και στη σκέψη να περάσουμε μία μέρα εκεί, σίγουρα έχουμε περιέργεια να μάθουμε πώς ζει κανείς εκεί. Εδώ και δύο περίπου μήνες η δημοφιλής έκθεση του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας του Λονδίνου, Αποστολή Παγωμένη Ανταρκτική, φιλοξενείται στο Κέντρο Πολιτισμού Ελληνικός Κόσμος. Επισκέπτες μέσα σε έναν προσομοιωμένο σταθμό εκπαίδευσης αντιμετωπίζουν θερμοκρασίες υπό το μηδέν. Οδηγούν οχήματα χιονιού, κάνουν βουτιά στην παγωμένη θάλασσα, δοκιμάζουν τα πραγματικά ρούχα που φορούν στην Ανταρκτική, μελετούν τα άγρια ζώα της, έρχονται αντιμέτωποι με σενάρια επίγουσας ανάγκης και βυθίζονται σε συνθήκες απόλυτου σκοταδιού. Παράλληλα, γνωρίζουν τα οικοσυστήματα της Ηπείρου, τα οποία επηρεάζουν άμεσα όλους εμάς. Έτσι συνειδητοποιούν ότι ακόμα και το πιο απομακρυσμένο μέρος της γης είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με τη ζωή μας και τη στάση μας απέναντι στο περιβάλλον. Καλό απόγευμα!